Καλησπέρα και από μένα. Αυτό είναι το πρώτο βιντεάκι που φτιάχνω για το σούπερ μάρκετ των ανθρώπων. Έχω παραλάβει σήμερα την πρώτη μου παραγγελία. Λοιπόν, για όλα αυτά που βλέπετε εδώ πέρα, για όλα αυτά, συν 4 δωδεκάδες από πάνες σάνι, που αυτές περίπου στην αγορά τις βρίσκεις γύρω στα 50-60 ευρώ. Λοιπόν, συν αυτές που δεν τις έχω αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, γιατί τις έχω στείλει ήδη στην πεθερά μου, για όλα αυτά που βλέπετε έχω πληρώσει μόνο 16 ευρώ. Λοιπόν, νομίζω πολύ πετυχημένο deal. Άντε, τώρα πάμε και στην δεύτερη παραγγελία. Ευχαριστώ πολύ τη Prosperity, το σούπερ μάρκετ των ανθρώπων. Λοιπόν, καλή συνέχεια από μένα.